Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας σε ένα άλλο οδηπορικό. Σε ένα άλλο οδηπορικό στην Ευρώπη. Μπορεί ο τίτλος να λέει Γερμανία, αλλά αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε ακόμη στο έδαφος της Σλοβενίας και ανεβαίνουμε οδικώς προς την Αυστρία για να φτάσουμε στο Μόναχο και από εκεί να πάμε στην Νιρεμβέργη, όπου είναι το σημερινό μας αφιέρωμα. Έχω περάσει πολλές φορές αυτόν τον δρόμο, αλλά αυτή τη φορά σταμάτησα και αποθανάτησα με την κάμερα πολύ όμορφα στιγμιότυπα από τη φύση και από τις αγροτικές περιοχές και τα μικρά χωριουδάκια της Σλοβενίας. Είναι η κατεύθυνση προς το Βίλαχ, για όσους γνωρίζουν την περιοχή και τις διαδρομές. Είναι ένα φθινοπορεινό απόγευμα, η θερμοκρασία καλή, αλλά λίγο πιο κάτω μας περιμένει ο χειμώνας, γιατί ξέρετε στη Γερμανία χειμωνιάζει νωρίς. Εδώ βλέπουμε αμφιθεατρικά πλάνα από κάποια χωριά της Σλοβενίας, τα οποία μοιάζουν πάρα πολύ με αυτά της Αυστρίας. Ξανά βλέπουμε χωριουδάκια, πολύ όμορφα φτιαγμένα, αυστριακή αρχιτεκτονική όπως βλέπετε και μόνοι σας, πολύ τακτοποιημένα. Εδώ έχω σταματήσει σε ένα βενζινάδικο που είναι και καφέ και εστιατόριο, ακριβώς στην καρδιά των Άλπιων. Δεν έχουν πέσει τα πρώτα χιόνια. Στη συνέχεια των ημερών που βρισκόμουν εκεί χιόνισε και μάλιστα αρκετά. Ωστόσο το τοπίο βλέπετε είναι άγριο, αλλά και εντυπωσιακό συνάμα. Να και ένα πάρα πολύ όμορφο κάστρο σε ένα κυκλοφοριακό χαμό που δημιουργήθηκε κάποια στιγμή. Στις μεγάλες λεωφόρους πολλές φορές μπορεί να μείνεις και 1 και 2 και 3 ώρες αν συμβεί ένα τροχαίο ατύχημα ή αν γίνονται κάποια έργα. Να είμαστε όμως στην όμορφη, στην πανέμορφη Νιρεμβέργη. Η Νιρεμβέργη με την περιβόητη Πλέρα, που είναι το παλιό παραδοσιακό της κέντρο, είναι πόλη που φιλοξενεί πάρα πολλούς Έλληνες. Εκεί βρίσκεται και ένας πολύ καλός σύλλογος Ελλήνων της Νιρεμβέργης, τον οποίο θα επισκεφτώ κάποια στιγμή. Η Νιρεμβέργη βέβαια ήταν η πόλη των Ναζί. Ήταν η πόλη που ο Αδόλφος Χίτλερ δημιούργησε σαν επίσημο κέντρο των Ναζί, οι οποίοι οργάνωναν στην πόλη αυτή τα ετήσια συνέδρια του κόμματος από το 1933 έως το 1938. Οι Ναζί επέλεξαν την πόλη ως συνεδριακό κέντρο του Εθνικού Σοσιαλιστικού Κόμματος. Η πόλη βομβαρδίστηκε στο τέλος του πολέμου από τους Βρετανούς και ανοικοδομήθηκε από τους Γερμανούς στα πρότυπα της πόλης που είχε βομβαρδιστεί. Είναι μια όμορφη πόλη, έχει πολύ καλή ερημοτομία, έχει πολλές βιομηχανίες, πανεπιστήμια, γίνονται πολλά συνέδρια, έχει αρκετό τουρισμό και το κομμάτι που σας δείχνω είναι από τα πιο ενδιαφέροντα της πόλης. Είναι το κομμάτι γύρω από το κάστρο της πόλης, όπου βλέπετε τα παλιά κτίρια. Εκεί έχω πάρα πολλούς φίλους, επισκέπτομαι πολλά χρόνια την Νιρεμβέργη και σήμερα θα συναντήσω 2-3 ανθρώπους. Ο ένας είναι ο Νίκος ο Καλαμάρας από τον Ιωχώρη, ο οποίος έχει φτιάξει μια τεράστια επιχείρηση η οποία δραστηριοποιείται στον χώρο των τροφίμων, δηλαδή δίνει ό,τι χρειάζεται ένα ελληνικό εστιατόριο. Ο δεύτερος είναι ο φίλος μου ο Βασίλης ο Βούλγαρης, ο οποίος επαναπατρίστηκε στη Γερμανία μετά από 5 χρόνια παραμονή στην Ελλάδα και σε ηλικία 65 ετών έχει φτιάξει ένα καταπληκτικό εστιατόριο στην πόλη Ροθ, που βρίσκεται 15 με 17 χιλιόμετρα έξω από την Νιρεμβέργη. Βεβαίως σήμερα θα δούμε και άλλους φίλους, θα πάμε και μέχρι το Ερλάγγεν, το οποίο και αυτό βρίσκεται 17 χιλιόμετρα έξω από την Νιρεμβέργη, να συναντήσουμε εκεί τον Ρούλη του Τριανταφύλου. Αλλά τώρα όμως, κυρίες και κύριοι, πάμε να κάνουμε μια πρώτη στάση
στην επιχείρηση μάλλον του Νίκου του Καλαμάρα. Βλέπετε εδώ τεράστιες ιδιόκτητες εγκαταστάσεις μέσα στην αγορά της Νιρεμβέργης, με πολλές ελληνικές φίρμες, τις περισσότερες θα έλεγα, σε ό,τι αφορά τα ελληνικά προϊόντα, το ελληνικό φαγητό. Ο ίδιος είναι ένας άνθρωπος που μας δέχτηκε πρόσχαρα και που μας εντυπωσίασε με την άνεση στο να μας ξεναγήσει στο εργοστάσιο, στην επιχείρηση, στην αποθήκη του. Νίκος Καλαμάρας, λεωφόρο Τσικάλων. Στην Νιρεμβέργη, μεγάλη επιχείρηση σε ό,τι αφορά τα τρόφιμα που προμηθεύει ελληνικά εστιατόρια. Τα λέω καλά ή όχι? Ωραία. Ωραία. Λοιπόν, πόσο καιρό είσαι εδώ? Στη Γερμανία συνολικά 22. Εδώ σε αυτή την επιχείρηση? Την εταιρεία την έχω 13 χρόνια και σε αυτούς τους χώρους είμαι τα τελευταία 3 χρόνια σχεδόν. Λοιπόν, ιδιόκτητη χώρα, έτσι? Ιδιόκτητη, ναι. Πόσα τετραγωνικά? Χτισμένο είναι 2.000 τετραγωνικά, σύνολο είναι 3.500 τετραγωνικά. Πόσα μαγαζιά προμηθεύεις καθημερινά? Τώρα είναι καθημερινά, δεν μπορώ να πω, αλλά συνολικά έχουμε γύρω αυτή τη στιγμή οι πελάτες υγιείς γύρω στους 500. Τα οποία είναι ταβέρνες, εστιατόρια. Ό,τι αφορά, όχι, έχουμε μια κτίνα 350 χιλιόμετρα. 350 χιλιόμετρα. Δικά σου φορτηγά πόσα? Φορτηγά είναι, με αυτά που κάναμε μεταφορές, είναι σύνολο 14-15. Πάμε να μας δείξει την επιχείρηση. Έλατε. Έλα κουμπάρε και εσύ να... Λοιπόν, εδώ είναι τα γραφεία μας. Ναι. Έχουμε και άλλους χώρους από πίσω, αλλά εδώ είναι η βασική χώρη που δουλεύουμε. Εδώ είναι η όμορφη αδερφή σου. Ναι. Καλημέρα, πώς σε λένε? Σωτηρία. Σωτηρία. Μάλιστα, Σωτηρία. Χάρηκα πάρα πολύ. Κι εγώ. Ωραία. Πάμε. Λοιπόν, εδώ ξεκινάμε, είναι η αποθηκευτική χώρη ό,τι αφορά το ξηρό φορτίο, ξηρό εμπόρευμα, κρασιά, κονσέρβες, καφέδες, ζυμαρικά. Ένα μικρό κομμάτι της λιανικής, στο οποίο δεν είμαστε ανεπτυγμένοι. Αυτό είναι το κομμάτι της λιανικής αριστερά. Ένα πολύ μικρό κομμάτι. Έχει και άλλα από πίσω, αλλά... Λοιπόν, και προχωράμε. Προχωράμε, ναι. Ο χώρος στους οποίους βγαίνουν οι παραγγελίες είναι χώρος ο οποίος είναι έτσι φτιαγμένος για να μπορούμε να εκτελούμε, να βγάζουμε τις παραγγελίες. Η αποθηκευτική είναι λίγο πιο κάτω. Ένας χώρος συντήρησης. Τώρα εδώ τα παιδιά δουλεύουν, βγάζουν κάποιες παραγγελίες. Τρικαλινά προϊόντα τι έχεις? Έχουμε πιπεριές, κάποια τυριά. Το φίλο μου το Γιάννη. Από τον Τασούλα. Και από το Γιάννη τα γεμιστά και από τον Τασούλα. Από δύο. Δουλεύουμε με τον τυρά, κάποια προϊόντα, με τη Βιοσάλ, του Ζαραμπούκα. Ποιους άλλους έχουμε? Το τυρά τι παίρνεις? Τυρί. Τυρί, ναι. Λοιπόν... Το φίλο μου γεμάτο του Ζαραμπούκα, έτσι? Βεβαίως, ναι. Εδώ είναι η χώρη. Πόσο χρόνια κάνεις αυτή τη δουλειά? Την κάνω τώρα 13 χρόνια. Ναι. Έκανα κάτι παρεμφερήμουν στο εστιατόριο, το οποίο και διατηρώ ακόμη. Έχω κάποια μαγαζιά, κάποια εστιατόρια μάλλον. Δικά σου? Ναι. Και έχω και στην Νιρεμβέργη, έχω στο Μάνχαιμ. Είχα δυο στην Αυστρία, κάποια άλλα τα οποία τώρα έχουν μείνει μόνο 2. Λοιπόν... Σαν εστιατόρες τι? Σαν εστιατόρες, ναι. Όπως όλοι είναι χωρίτες, βέβαια. Ναι. Σαν μπάρμαν μάλλον και μετά σερβιτόρες και μετά εστιατόρες. Σου πάει και το στυλ για μπάρμαν. Ναι. Και για μάγρα γιατί έχω τα κιλά. Απλώς το μουστάκι με λέει παίζεις. Ναι. Λοιπόν, αυτή είναι η χώρη. Υπάρχουν χώροι για επέκταση. Αλλά αυτό είναι κάτι το οποίο θα το δούμε στο μέλλον. Μέχρι στιγμής οι χώροι επαρκούνε. Από ό,τι βλέπω και είναι και καθαρό το μαγαζί σου. Προσπαθούμε να το διατηρήσουμε καθαρό γιατί... Δεν μυρίζει αποθήκη. Ναι, εντάξει, αυτό είναι... Δεν μυρίζει λάδι, δεν μυρίζει τέτοιο πράγμα. Ναι. Αυτό είναι σημαντικό. Κοίταξε τώρα,
αυτός, εγώ λέω ότι είναι θέμα νοικοκύρια, έτσι, όπως και στο εστιατόριο, σε όλες τις δουλειές κάπως έτσι είναι. Ναι. Γιατί Πάμε λίγο στα κατεψυγμένα. πάμε λίγο εδώ στα προϊόντα συντήρησης, γιαούρτια, τυριά και παρεμφερή. Πρόσεχε. Εδώ είναι ένας χώρος συντήρησης. Τα τυριά μας, τα γιαούρτια μας. Θα έχουμε και το μάτι από τα Τρίκαλα. Ναι. Βεβαίως. Ναι. Σίγουρα θα είναι κάποια ακόμη που έχουμε ξεχάσει. Αλλά όσο επιτοπλίστων, τα προϊόντα που μπορούν να υποστηρίξουν τη δουλειά μας, προτιμούμε να τα παίρνουμε από το μέρος μας. Κατάψυξης είναι ένα κομμάτι στο οποίο είναι το μπροστινό κομμάτι που λέμε εμείς, το οποίο εκτελούμε τις παραγγελίες. Ένα κομμάτι το οποίο προσπαθούμε να έχει λίγα από όλα μέσα για να βγαίνουν και οι παραγγελίες μας πιο εύκολα. Δίπλα έχουμε ένα κομμάτι το οποίο είναι το στόκ. Είναι μεγαλούτσικος ο χώρος. Έχει κρύο. Λοιπόν, αυτός είναι ο Νίκος Καλαμάρας. Αυτό συστήθηκε. Πόσες επιχειρήσεις έχω πάει, κανένας δεν πήρε το μικρόφωνο να δείξει την επιχείρησή τους. Δείχνουν, αλλά χωρίς να το κάνουν επιτιδευμένα, δηλαδή επαγγελματικά. Τελικά μπορεί να γίνεις και δημοσιογράφος. Πιστεύω. Δεν είναι δύσκολο. Αλλά τώρα μην σας πάρω και τη δουλειά σας. Όχι, εντάξει. Άμα γίνετε και εσείς έμποροι, μετά εγώ τι θα κάνω. Ναι, σωστά. Κοίταξε, ένας δημοσιογράφος μπορεί να γίνει έμπορας. Ένας έμπορας δεν μπορεί να γίνει δημοσιογράφος. Ξέρω, ναι. Είσαι ευχαριστημένος από αυτή τη δουλειά? Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Βέβαια έχει πολύ αγώνα, έχει πολύ κούραση. Αλλά εντάξει, όταν οι κόποι επιβραβεύονται, θεωρήσει επιτυχημένος και είσαι επιτυχημένος, πιστεύω ότι εντάξει, είναι κάτι το οποίο σε δίνει κουράγιο να συνεχίσει. Για μένα ένας Πατριώτες σε στηρίζουν. Ναι, με στηρίζουν. Ναι. Και εσύ τους στηρίζεις. Κοίταξε, αυτά είναι αμοιβαία. Πρέπει να έτσι είναι η αγορά, γιατί είναι εμπόριο, είναι ελεύθερη αγορά, υπάρχει ανταγωνισμός. Από πολλές απόψεις, έτσι, και χρηματοοικονομικά και με προϊόντα και με το σέρβις. Η δουλειά μας είναι λίγο, δεν είναι εύκολη, είναι δύσκολη, γιατί είναι πολλοί οι τομείς στους οποίους πρέπει να χειριστεί σωστά. Και αυτό προσπαθούμε, γι' αυτό και είμαστε όλη μέρα στη δουλειά και γι' αυτό και είμαστε επιτυχημένοι. Η κρίση επηρεάζει τα ελληνικά εστιατόρια? Η κρίση της Ελλάδος. Η Γερμανία, εντάξει, δεν βλέπουμε αυτή τη στιγμή κάποια κρίση. Τώρα πολλά ακούγονται, πολλά λέγονται. Εγώ πιστεύω ότι δύσκολο να έρθει η κρίση στη Γερμανία. Γιατί ο Γερμανός είναι. Τα καλά εστιατόρια δουλεύουν. Οι καλοί επαγγελματίες δουλεύουν. Υπάρχουν μαγαζιά πολλά χρόνια τα οποία ζουν και βασιλεύουν. Υπάρχουν μαγαζιά πολλά χρόνια τα οποία ψωμοζούν τώρα, έτσι. Για μένα, όπως είπα και προηγουμένως, ότι το αφεντικό είναι. Ο ίσκιος δηλαδή της επιχείρησης είναι αυτός που μετράει, και αυτό είναι το αφεντικό, έτσι. Όλα από εκεί ξεκινάνε. Σε όλες τις επιχειρήσεις, όχι μόνο στο εστιατόριο. Θες στείλεις χαιρετισμούς σε κανέναν?
Εντάξει, τώρα σε αυτούς που με ξέρουν βεβαίως και θα στείλω χαιρετίσματα. Και σε αυτούς βεβαίως. Σε όσους με ξέρουν. Νίκο, χάρηκα πάρα πολύ. Και εγώ. Ευχαριστώ. Γεια σας. Ένας έξυπνος και πρόσχαρος άνθρωπος, ο Νίκος Καλαμάρας, με εντυπωσίασε με το όλο του παρουσιαστικό και με την ευθύτητα του λόγου του. Βρισκόμαστε ακόμη στην Ερεμβέργη, κυρίες και κύριοι, που όπως σας είπα και στην αρχή είναι μια πάρα πολύ όμορφη πόλη και αξίζει κανείς να την επισκεφτεί και τουριστικά. Εδώ προσπαθώ και εγώ να κάνω κάποιες βόλτες στο κέντρο της πόλης. Αφού λοιπόν κάνω κάποιες βόλτες και δούμε κάποια πλάνα, θα πάρουμε το δρόμο, κυρίες και κύριοι, για την περιοχή Ροθ ή Ροτ. Είναι κάπου 15 χιλιόμετρα έξω από την Ερεμβέργη. Εκεί μας περιμένει ένας φίλος μου, ο Βασίλης ο Βούλγαρης, ο οποίος, όπως σας είπα, σε ηλικία 65 χρονών μάζεψε τα μπουγαλάκια του και επέστρεψε στη Γερμανία, γιατί στην Ελλάδα δεν μπορούσε να βγάλει μεροκάματο, παρότι είχε ένα πάρα πολύ καλό μαγαζί. Βρισκόμαστε ακόμη μέσα στην Ερεμβέργη. Εικόνες όμορφες. Να μην σας πω πολλά, να αφήσω τη μουσική και την εικόνα να μιλήσει από μόνη της. Να είμαστε λοιπόν το Σούρουπο, έξω από το μαγαζί του φίλου μου του Βασίλη του Βούλγαρη. Εδώ σας δείχνουμε και ένα χάρτη για να καταλάβετε περίπου που είναι αυτή η περιοχή. Ένα πάρα πολύ ωραίο μαγαζί που μπροστά έχει ένα τεράστιο πάρκο που το καλοκαίρι συγκεντρώνει πάρα πολύ κόσμο. Όπως θα μας πει και ο ίδιος σε λίγο, το καλοκαίρι απασχολεί 35 άτομα προσωπικό. Κοιτάξτε τι όμορφος χώρος, με σπίτια από πάνω, πολύ όμορφα σπίτια όμως, το μαγαζί κάτω, με χώρο για εκδηλώσεις, εδώ το μπαρ και ένας φίλος από τα Τρίκαλα και ο σερβιτόρος ο φίλος μου, ο Σάκης ο Φαλαγκάρας, τον οποίον είχα συναντήσει πέρυσι σε ένα άλλο μαγαζί έξω από το Μόναχο, βαβαρέζικο εστιατόριο, πολύ όμορφο, που δεν χρειάζεται κάποια ανακαίνιση, αν και ο φίλος μου Βασίλης θέλει να κάνει κάποιες αλλαγές, και πάμε να τον συναντήσουμε. Σε μια μικρή και όμορφη πόλη, 28 χιλιόμετρα έξω από την Ερεμβέργη, συνάντησα ένα καταπληκτικό μαγαζί. Μου άρεσε πάρα πολύ και πολύ θα ήθελα να είχα ένα τέτοιο μαγαζί, αλλά δυστυχώς δεν είμαι γεννημένος εστιατόρας. Αυτό το μαγαζί το ανακάλυψε ο φίλος μου Βασίλης ο Βούλγαρης, ο οποίος ήταν στη γαστρονομία, ήρθε στην Ελλάδα, άνοιξε ένα μαγαζί και επέστρεψε μετά από χρόνια ξανά, μετά από 5 χρόνια στη Γερμανία. Εσύ είσαι από τους επαναπατριστέντες Έλληνες της Γερμανίας που γύρισαν πίσω. Και δεν γύρισες εξαιτίας της κρίσης, γύρισες γιατί δεν βγαίνουν λεφτά στην Ελλάδα. Εγώ γύρισα ξανά στη Γερμανία. Όπως είπατε και εσείς πριν από λίγο, είχα ανοίξει ένα ουζερί στα Τρίκαλα και συγκεκριμένα στα Μπελάκια, το παλιό Μεράκι. Αφού δούλεψα ένα χρόνο σκληρά και όντως και καλά και τρέξιμο, λεφτά δεν μου μέναν, μου τα παίρνουν τα λεφτά. Κάθε μέρα ερχόταν φακελάκια. Πληρώνω. Πλήρωσε εδώ, πλήρωσε εκεί και πήρα την απόφαση, λέω την κυρά, εγώ φεύγω. Ξαναεπιστρέφω στη Γερμανία. Τουλάχιστον εκεί
θα βγάλω ένα καλό εισόδημα. Εντάξει, είσαι τυχερός γιατί έπεσε σε αυτό το μαγαζί, το οποίο όπως έχουν την ευκαιρία να δουν οι τηλεθεατές είναι καταπληκτικό μαγαζί. Είναι πολύ ωραίο μαγαζί και το καλοκαίρι έχεις πάρα πολλή δουλειά, πολύ κόσμο. Έχω πάρα πολλή δουλειά. Το καλοκαίρι απασχολώ πάνω από 30 άτομα προσωπικό, συγκεκριμένα φέτο 32 άτομα προσωπικό είχα. 32 άτομα προσωπικό λοιπόν το καλοκαίρι. Ναι, το καλοκαίρι είχα 32 άτομα προσωπικό και ειλικρινά θέλω να με πιστέψω ότι πήγαινα προς τα κάτω, προς τον κήπο και ο άλλος με έλεγε αφεντικό και εγώ έλεγε σήμερα δουλεύεις. Ναι. Δηλαδή δεν τους γνώριζα. Ποιοι είναι το προσωπικό, ναι, ποιο είναι το προσωπικό μου. Πόσους κατοίκους έχει το χωριό εδώ? Το χωριό έχει γύρω στους 30.000 κατοίκους. Έχει άλλο ένα ελληνικό μαγαζί, αλλά όχι στο στυλ το δικό μου. Ναι. Δηλαδή μπορεί να σου πω ότι είμαι ο μοναδικός στις περιοχές. Να πούμε κάτι σημαντικό, να μην είναι τετριμένη συζήτηση. Του χρόνου, το καλοκαίρι, θα ετοιμάσει εδώ μια εκδήλωση, μια ελληνική βραδιά. Ένα ελληνικό τριήμερο. Μπράβο. Ένα ελληνικό τριήμερο. Αυτό κάθε 2 χρόνια το κάνει ο Δήμος εδώ της μικρής πόλης και το κάνει στην πλατεία του χωριού βέβαια. Αλλά επειδή εγώ το δικός μου ο κήπος του μαγαζιού μου είναι μεγαλύτερος από την πλατεία του Δήμου, με έχει προτείνει ο Δήμος να τον δώσω μία ημερομηνία για να το κάνουμε εδώ, στο μαγαζί το δικό μου που είναι και ελληνικό το μαγαζί. Λοιπόν, φέρεις χορευτικά από την Ελλάδα, φαγητά ελληνικά κλπ. Ένα τριήμερο πανηγύρι με ελληνικό χαρακτήρα. Ένα τριήμερο πανηγύρι με όλο ελληνικό, καθαρό ελληνικό. 12 Ιουλίου του χρόνου. 12 Ιουλίου έχω δώσει την ημερομηνία μέσα και μέχρι 30 Οκτωβρίου πρέπει να παραδώσω το πρόγραμμα. Το οποίο και εγώ αυτή τη στιγμή μέχρι 3 είναι λίγες ημέρες για να συγκεντρώσω το πρόγραμμα, τη μουσική, τα χορευτικά, τις παράγκες που θα στήσω, ναι, τα τρόφιμα και αυτά που θα πουλάμε. Αν είμαστε καλά, Βασίλη, θα έρθω να το καλύψω. Σίγουρα θα... Είναι πολύ σημαντικό και για την Ελλάδα που περνάει δύσκολα ένας Έλληνας ο οποίος ξαναγυρίζει πάλι στη Γερμανία να κάνει μια ελληνική βραδιά σε συνεργασία με το γερμανικό Δήμο. Ναι, είναι το πολύ σημαντικό και όπως σου είπα Κώστα, αυτό ο Δήμαρχος με έχει αγκαλιάσει από την πρώτη μέρα που ήρθα εδώ στο ΡΟΤ. Δηλαδή, εκτός ότι τον έχω κάθε εβδομάδα στο μαγαζί μου, με αγκάλιασε από όλες τις απόψεις. Επειδή ήρθες σε κάπως μεγάλη ηλικία εδώ στη Γερμανία, τι έχεις να προτείνεις σε όσους κοιωτεύουν στην Ελλάδα, σε όσους νομίζουν ότι ήρθε το τέλος? Εγώ επειδή είχα ξαναεπιστρέψει στην Ελλάδα και κάθισα λίγα χρόνια εκεί, εύχομαι όλοι αυτοί που είναι και υπερήλικη ηλικία τη δική μου να μην φοβάνται τίποτα, να επιστρέψουν στη Γερμανία για δουλειά. Δεν είσαι εκεί παππούς εσύ τώρα. Δεν είσαι εκεί παππούς. Άλλωστε φαίνεσαι πάρα πολύ νέος. Αλλά εντάξει, σε μια ηλικία 60-65 χρονών να ξεκινάει κανείς να φτιάξει καινούργιο μαγαζί από την αρχή είναι μεγάλο τόλμημα. Εγώ σε χαίρομαι και δίνεις και κουράγιο σε εμάς τους νεότερους. Σίγουρα, ναι. Κώστα, σου είπα δεν είμαι ούτε 60, είμαι ακριβώς 65 και πήρα και αυτό το μαγαζί. Τεράστιο μαγαζί του με πολύ προσωπικό, με πολλά τέτοια και πάλι δεν του βάζω κάτω. Προσπαθώ πάντα να έχω ελληνικό προσωπικό, δηλαδή να έχω Έλληνες, βοηθάω πάρα πολύ. Κάθε Έλληνας που έρχεται, που μου παίρνει τηλέφωνο για δουλειά, κοιτάζω να τον βάλω σε δουλειά, έστω και λίγες ώρες αρκεί να του δώσω ένα μεροκάματο. Πήρα λουλού για γέλεξα Στεφανίνα σου κάνω και ένα άσπρο σύννεφο και ένα άσπρο σύννεφο εκεί για να σε βάλω και 1000 περιστέρια να σου φιλούν τα χέρια κι εγώ να σ' αγαπώ, κι εγώ να σ' αγαπώ.
γαϊδό μια τις φωνές να λέω το όνομά σου. Ξέρεις τι παθαίνω? Κάθε φορά που βγάζω έναν στην τηλεόραση σαν και σένα, μου τηλεφωνούν 50 άτομα για δουλειά. Έχεις δυνατότητα να πάρεις κόσμο για δουλειά τώρα? Ναι, σίγουρα. Καλοκαίρι έχεις κόσμο? Το καλοκαίρι έτσι και έτσι. Αλλά και τώρα πριν από λίγο είδες μόνος σου. Ναι. Ήρθε και την είπα από Δευτέρα να έρθει για δουλειά. Κι άλλοι περιμένω απόψε θα πάω να πάρω ακόμη. Δεν είσαι καλά λεφτά, δεν είσαι 1.000 ευρώ συν. Το άκουσα μόνος μου, ναι. Ναι. Δηλαδή η περίπτωση το άκουσες μόνος. Της δίνουν δωμάτιο, το δωμάτιό της 1.000 ευρώ ασφαλισμένη στο φουλ. Σου στείλω κόσμο. Ναι, να μου Κανόνισε την πορεία σου. Ναι, αυτό πώς θα στο εγγυηθώ? Ναι, εμένα μου τηλεφωνούν πολλοί, δεν ξέρω ο καθένας αν είναι καλός. Και μου λένε θέλουμε δουλειά, κύριε Αργυρός. Βλέπουν την εκπομπή, γιατί έχω τώρα 2 χρόνια που ταξιδεύω εδώ στη Γερμανία. Υπάρχει πολλοί κόσμος που δεν έχει ψωμί να φάει στην Ελλάδα. Έχασε τη δουλειά του, χάθηκαν τα πάντα. Και σου λέει να πάω στη Γερμανία, πάρω 1.000 ευρώ, 1.100 ευρώ, να έχω το σπίτι, να έχω το φαγητό, να μπορεί να ζήσει αξιοπρεπώς. Και αυτός και η οικογένειά του. Τώρα, τι να πω, πάντως εγώ θα τους βοηθήσω με το παραπάνω. Ειδικά αν μου πάρει η Άνοιξη και θέλουν να έρθουν να σε πάρουν τηλέφωνο σένα, ας με πάρουν από εκεί, ας δώσουν τηλέφωνο, να με πάρουν από εκεί, να μιλήσουμε λίγο πολύ. Τους καταλαβαίνω, ας πούμε, γιατί είναι πολλοί, νομίζουν ότι εδώ είναι Ρόδινα ή μπράβο, είναι Παράδεισος, θέλουν να παίρνουν μόνο τα λεφτά και να φεύγουν. Το έχουμε συνηθισμένο, είναι συνηθισμένο γεγονός αυτό, δεν είναι... Βασίλη μου, χάρηκα πάρα πολύ, σου εύχομαι το μαγαζί σου να γίνει ακόμα καλύτερο, γιατί κάτι ετοιμάζεις, ανακοινήσεις κλπ. Και θα χαρώ να συνεννοηθούμε και με το Δήμο, να έρθω εδώ με συνεργείο τηλεοπτικό 12 Ιουλίου, παρότι είναι κατά καλό καιρό, να καθίσω 3 μέρες και να καλύψουμε αυτή την εκδήλωση. Εδώ, Κώστα, αν θα έρθεις όντως το καλοκαίρι, είναι ένας παράδεισος. Ειλικρινά σου μιλάω, γιατί έχω όλο καστανιά, πολλά δέντρα, είναι ένας πολύ παράδεισος. Είναι κάτι πολύ το διαφορετικό. Σε ευχαριστώ που με δέχτηκες στο μαγαζί σου. Χάρηκα που σε είδα. Σε θυμάμαι τις μέρες που έφευγες. Με βρήκες στα Τρίκαλα και λες φεύγω. Και ήσουν και απελπισμένος. Λέω πού πας? Λέω ξαναπάω Γερμανία. Και ήρθες, ήσουν τυχερός, βρήκες αυτό το μαγαζί και να σε έχει ο Θεός καλά. Γιατί έχεις και παιδιά στην Ελλάδα. Να πάνε όλα καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εσένα που ήρθες εδώ και με τίμησες. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ και δώσε πολλούς χειρισμούς σε όλη την Ελλάδα, ειδικά στα Τρίκαλα. Έκανα και πρόεδρο στο ΑΟ Μπελάκια. Εκείνη με τον Γιώργο, τον Παπαγεωργόπουλο. Λοιπόν, και όπως είπαμε, για προσωπικό υπάρχει δυνατότητα και έχω και θέσεις εργασίας, ειδικά από την Άνοιξη και μετά σίγουρα. Αλλά και τώρα πάλι. Αυτό είναι πολύ ευχάριστο. Ωραία. Θα απευθυνθείτε σε μένα, κυρίες και κύριοι, να σας βρω δουλειά στη Γερμανία. Την αγάπη μου και τους χαιρετισμούς μου από την πόλη Ροθ. Σε ποια κατεύθυνση είμαστε? Προς Βερολίνο είμαστε εδώ? Προς Μόναχο. Προς Μόναχο είμαστε. Γιατί κάποια στιγμή είδα Βερολίνο το βράδυ όπως ερχόμουν. Είναι το Autobahn. Ναι. Προς Μόναχο. Νιρεμβέργη Μόναχο. Νιρεμβέργη Μόναχο, ναι, προς Μόναχο. Έγινε, Κώστα μου, ευχαριστώ. Και εγώ ευχαριστώ, Κώστα μου, να είσαι πάντα καλά. Βρισκόμαστε στο κεντρικό πεζόδρομο του Ερλάγγεν, μια πόλη 100.000 κατοίκων,
Πανεπιστημιούπολη και δεύτερο κέντρο στον κόσμο της Siemens. Όλα ζουν και αναπνέουν από τη Siemens. 27 με 30.000 εργαζόμενοι απασχολούνται εδώ στην περιοχή και θα λέγαμε ότι όλη η οικονομία στηρίζεται σε αυτούς τους εργαζόμενους. 30.000 άνθρωποι είναι πάρα πολλοί σε μια πόλη. Λοιπόν, αυτό είναι το κέντρο της πόλης. Δείτε το. Σε αυτή την πόλη, κυρίες και κύριοι, ήρθα για να συναντήσω έναν πολύ καλό μου φίλο. Γνωριζόμαστε από τα παιδικά χρόνια, είναι ο Ρούλης ο Τριανταφύλλου, ο οποίος έχει ένα πολύ όμορφο και παραδοσιακό εστιατόριο στο κέντρο της πόλης του Ερλάγγεν. Είχα επισκεφθεί αυτή την πόλη πριν από 15-17 χρόνια και με είχε φιλοξενήσει στο σπίτι του ο φίλος μου ο Ρούλης. Από τότε είχα να τον δω, εκτός από τα καλοκαίρια που ερχόταν στην Ελλάδα, και τον επισκέφτηκα τώρα. Θα πάμε να τον συναντήσουμε, θα μιλήσουμε για το μαγαζί, για τη ζωή του, για τις ατυχίες που του έτυχαν και για το μέλλον. Να είμαστε λοιπόν στο Ερλάγγεν, στο μαγαζί του Ρούλη του Τριανταφύλλου. Είναι το ρεστοράν Ορφέας. Εδώ είναι ο έξω χώρος, μας το δείχνει με καμάρι ο Ρούλης. Ένας πολύ ωραίος χώρος για το καλοκαίρι. Το καλοκαίρι είναι πολύ σημαντικό στη Γερμανία, όταν έχεις εστιατόριο, να έχεις πολύ καλό κήπο. Και αυτός συγκεκριμένος είναι πάρα πολύ όμορφος. Θα πάμε τώρα και στο ιστορικό, που όπως σας είπα είναι ένα παραδοσιακό ελληνικό μαγαζί με πολύ ωραία χρώματα που μυρίζει Ελλάδα, με αγάλματα, με κύονες. Εδώ είναι ο γιος του Ρούλη, με τον οποίο θα μιλήσουμε σε λίγο. Το αφεντικό καμαρωτός μπροστά στην κάμερα. Λοιπόν, το παιδί γεμίζει ποτά. Πάμε και σε λίγο και μέσα στην κουζίνα να δούμε τις κοπέλες εκεί. Ωραία χρώματα, πάρα πολύ ωραία χρώματα, και δείχνει πάρα πολύ ωραία στην τηλεόραση αυτό το μαγαζί. Τι φαγητό έχεις? Πολύ ωραία κεφαλάκια. Πώς σε λένε? Πατάτες. Εμένα, ναι. Ροντίκα. Από πού? Από Ρουμανία. Ποιο μέρος? Βουκουρέστι. Α, Βουκουρέστι. Ναι. Δεν υπάρχει και τα αγγλικά, τα κάναμε μόνοι μας, Κωνσταντίνε. Ναι, το είδα. Τώρα το κάναμε το μυθί. Εδώ είναι μαρμελάδες. Θα μας βάλεις να φάμε λίγο. Φυσικά και τα σιγάρα, τέτοιο. Γι' αυτό σου λέω. Ό,τι θέλεις. Έχουμε... Κυρίες και κύριοι, βρίσκομαι σε ένα μαγαζί και σε μια πόλη την οποία επισκέφτηκα σε ανύποπτο χρόνο σχεδόν πριν από 20 χρόνια. Είχα έρθει για μια δουλειά, τέλος πάντων δεν έχει σημασία, μαζί με έναν ξάδερφό μου, σημερινό μου συνέτερο, το Θοδωρή τον Ευθυμίου, εδώ στο Ρούλι τον Τριανταφύλλου. Και κοιμηθήκαμε όπως εκείνο το βράδυ,
ήμασταν και οι πιο πιτσιρικάδες. Πάνω εδώ μας φιλοξένησε ο Ρούλης, είχε και κόσμο, κοιμηθήκαμε όλοι μαζί ένας πάνω στον άλλον. Ήταν μια αμίμητη και φοβερή βραδιά. Και έρχομαι ξανά μετά από όλα αυτά τα χρόνια στο συγκεκριμένο μαγαζί, εντελώς διαφορετικό βεβαίως, για να συναντήσω τον φίλο μου τον Ρούλη, που μας συνδέει μια φιλία και μια γνωριμία πολλών χρόνων από μικρά παιδιά, και να τον συναντάω μαζί με τον γιο του εδώ, τον Κώστα. Τον Κωστάκη που είναι 20 χρονών. Ρούλη μου, καταρχήν χάρηκα πάρα πολύ που σε είδα. Και εγώ, Κωνσταντίνε μου. Που είσαι καλά, που είσαι σε αυτό το μαγαζί μαζί με τα παιδιά σου. Εντάξει, σου δείχναν και διάφορα πράγματα, τα οποία δυστυχώς δεν μπορούμε να ορίσουμε τη ζωή μας. Δύσκολες καταστάσεις, προσπαθούμε ακόμα να το ξεπεράσουμε. Εντάξει, η ζωή είναι ακόμα μπροστά μας, αλλά το παλεύουμε πάντως. Το παλεύουμε, δόξα τω Θεώ. Τώρα, υγεία πάνω απ' όλα στα παιδιά μας. Υγεία πάνω απ' όλα στα Είσαι σε μια πόλη η οποία είναι πόλη της Siemens. Έπαθα πλάκα. Παντού, μα παντού, όλη η ζωή κινείται γύρω από τους υπαλλήλους της Siemens. Το Erlangen είναι η κεντρική διοίκηση της Siemens σε όλο τον κόσμο. Απασχολεί γύρω στις 27, υπολογίζει 27 μέχρι 30.000 διοικητικούς υπαλλήλους. Είναι τα ιατρικά πανεπιστήμια της Βαβαρίας, το Alexandria Universität Πανεπιστήμιο, και από εδώ διοικείται όλη η Siemens του κόσμου. Όπως ξέρεις, η Siemens είναι μια εταιρεία που απασχολεί γύρω στους 370.000 εργαζόμενους σε όλες τις χώρες. Το Erlangen λοιπόν ζει και αναπνέει από τη Siemens. Siemens και ιατρικά πανεπιστήμια. Γι' αυτό βεβαίως τροφοδοτεί και εσάς τους Έλληνες που έχετε μαγαζιά εδώ. Ναι, δεν είμαστε πάρα πολλοί Έλληνες συγκρίση. Εντάξει, το Erlangen δεν είναι μεγάλο. Υπολογίζεται είναι γύρω στους 120.000 πόλη. Αλλά το ωραίο με το Erlangen είναι ποδηλατούπολη. Είναι όπως είναι τα Τρίκαλα. Ναι. Πολύ πράσινο. Είναι τα ανάκτορα του Φρυδερίκου, του βασιλιά της Βαβαρίας παλιά. Και δηλαδή δεν θα μπορούσα να ζήσω σε μια άλλη πόλη εκτός από το Erlangen, γιατί μου θυμίζει όπως είναι στα Τρίκαλα. Ναι. Ποδήλατο και πράσινο. Ανθρώπινη πόλη. Πολύ ανθρώπινη πόλη, πεζόδρομοι, πολύ πεζόδρομοι, δηλαδή περπατάς και είσαι μέσα σε ένα πάρκο. Ναι. Είναι υπέροχο. Εν τω μεταξύ είναι μια πόλη η οποία είναι multicultural πόλη, δηλαδή δεν βλέπεις μόνο Γερμανούς. Ναι. Εδώ θα δεις Κινέζους, Ιαπωνέζους, τα πάντα, λόγω της Siemens. Και λόγω του ότι έρχονται και κάνουν μετεκπαιδεύσεις στα ιατρικά μηχανήματα. Γιατί εδώ στο Erlangen κατασκευάζονται τα ιατρικά μηχανήματα της Siemens. Η μαγνητική τομογράφη, η αξονική, όλα τα μηχανήματα εδώ κατασκευάζονται στο Erlangen. Ρούλη, να πάμε λίγο στην ζωή σου. Έχεις δύο παιδιά, έτσι. Ο ένας σπουδάζει στην Ελλάδα. Ο Αντώνης είναι ο μεγάλος, είναι 26 χρονών. Είναι στα τελειώματα τώρα, είναι στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Πιστεύω να τελειώσει φέτος. Το παλεύουμε τον τελευταίο 1,5 χρόνο. Με αυτά που γίνονται στην Ελλάδα και με τις απεργίες και με αυτά, έχει χάσει εξεταστικές. Τρικαλινή παλιά μ' αγάπη, όλο ανάμνηση γεμάτη, ήρθα να σε συναντήσω και να σε γλυκοφιλήσω. Ήρθα να σε συναντήσω και να σε γλυκοφιλήσω. τραγούδι
καρδιά σε γλεντούσα, κρυφά κρυφά σε λαχταρούσα. Εσύ Κώστα τι κάνεις? Εγώ δουλεύω στη Siemens εδώ και 1 μήνα. Δουλεύω σαν σερβιτόρος εκπαιδευόμενος. Μπορώ να πω ότι μαθαίνω πάρα πολλά. Βοηθάω και τον πατέρα μου στον χρόνο που μπορώ. Μπορώ να πω είμαι πολύ ευχαριστημένος και από τη δουλειά μου στη Siemens και από τη δουλειά στη Γερμανία. Και... Εκεί σκοπεύεις να μείνεις? Ναι, έχω 3 χρόνια εκπαίδευση και μετά σκοπεύω να μείνω μόνιμος εκεί πέρα και να εξελιχθώ σαν άνθρωπος και σαν... Τι λεφτά θα παίρνεις όταν θα ξεκινήσεις κανονικά? Θα αρχίσω από τα 1500 με 1600 σαν εκπαιδευόμενος σερβιτόρος, όπως θέλει στο πει ο καθένας. Και μετά με τα χρόνια εμπειρίας μπορεί να φτάσω και στα 2-2.500 και ανάλογα αν κάνεις και το μάστερ πάνω σε αυτό ανεβαίνεις και ένα αλφα επίπεδο. Δηλαδή το να πιάσει ένας νέος όπως εσύ 20 χρονών, έτσι, 20 χρονών στην Ελλάδα δεν σκέφτονται καν τι θα κάνουν. Όχι. Δεν σκέφτονται. Να φανταστείς ένα πράγμα, Κωνσταντίνε. Αυτή τη στιγμή τον σπουδάζει η Siemens και τον πληρώνει. Δηλαδή η εκπαίδευση αυτή που κάνει λέγεται γαστρονομική και hotel fachman. Δεν είναι ακριβώς, δηλαδή κάνει ό,τι σαν τουριστικά επαγγέλματα στην Ελλάδα. Αλλά τον πληρώνει η Siemens. Τον πληρώνει αυτή τη στιγμή, δεν είναι τον πληρώνει τα συντάξιμα, τον πληρώνει τις ασφάλειες. Τον έχει εξασφαλισμένο από τη στιγμή που τον έχει πάρει η Siemens. Εδώ η Siemens, δηλαδή παλιά ερχόταν, όπως ξέρεις, τους μετανάστες πριν πολλά χρόνια, όπως ήταν και ο πεθερός μου και οι περισσότεροι, ερχόταν ανεδίκευτοι εργάτες. Τους βάζανε μέσα σε κάτι καζέρνες, δηλαδή σε κάτι χώρους αποθήκες και τους βάζανε με 2 μάρκα την ώρα. Αυτή τη στιγμή η Siemens ζητάει ειδικευμένους εργάτες. Άμα δεν τους έχει, τους ειδικεύει. Μπορούν να έρθουν από την Ελλάδα να δουλέψουν εδώ ειδικευμένοι εργάτες? Ειδικευμένους πρέπει να έχεις στο αντικείμενο. Παραδείγματος χάρη, άμα είσαι στα ακτινολογικά, πρέπει να έχεις βγάλει σχολή στα ακτινολογικά. Άμα δεν το έχεις κάνει. Θα έρθει κάποιος εδώ πέρα, θα δει τι ειδικότητες υπάρχουν και θα δει αν μπορεί να ανταποκριθεί. Φυσικά και μπορεί να. Μπορούμε να κάνουμε ανάλυση τώρα από την τηλεόραση, αλλά υπάρχει πεδίο, ας πούμε, απασχόληση στη Siemens? Παντού. Και η Siemens έχει σε πάρα πολλούς τομείς. Δεν έχει μόνο σε τομείς στα ηλεκτρονικά ή στα ηλεκτρικά ή στα medicine, στα ιατρικά. Η Siemens είναι μια εταιρεία που κατασκευάζει μέχρι και πυρηνικούς σταθμούς. Ασχολείται με τα πάντα. Η Siemens διοικεί. Να λέμε και την αλήθεια, η Siemens διοικεί. Δηλαδή, πριν 1 μήνα άλλαξαν τον πρόεδρο της Siemens. Δεν μου λες ρόλο η Ελλάδα, τίποτα? Ελλάδα, τουλάχιστον για τα επόμενα 5 χρόνια, όχι. Εσύ μικρέ? Εγώ σκοπεύω να μείνω στη Γερμανία, να συνεχίσω στη Siemens και αν με το καλό καταφέρω κάτι κάνω στη ζωή μου και έχω τα λεφτά, θα ήθελα πολύ να γυρίσω στη χώρα μου και να δουλέψω, γιατί σαν την Ελλάδα δεν είναι πουθενά. Όση ώρα μιλάς και σε κοιτάω, μοιάζει τη μαμά σου. Ναι, έχουμε πολλά κοινά χαρακτηριστικά, μπορώ να πω. Το πρόσωπό του είναι της Λένας, αλλά έχει πάρει από το χαρακτήρα το δικό μου. Ενώ ο Αντώνης έχει πάρει το πρόσωπο το δικό μου και το χαρακτήρα της Λένας. Τουλάχιστον σε αυτό το πράγμα δεν είχαμε παράπονο, τα μοιράσαμε. Πιστεύω δεν πήρε κανένας από το χαρακτήρα του δικό, γιατί εγώ σε ξέρω καλά. Τα παιδιά τα βλέπω ενήρημα. Εσύ ήσουν άγριος νέος. Εντάξει, ήμασταν άγριοι νέοι, άλλες εποχές τότε, αλλά. Μάμε με μαλλιά. Γιατί τεράστια. Τι να κάνεις, Κωνσταντίνε. Λοιπόν, μας παρακολουθεί και όλο το προσωπικό εδώ πίσω, παρατεταγμένοι. Μ' αρέσει αυτό το πράγμα, δεν το έχω ξανασυναντήσει σε άλλο μαγαζί. Ελάτε λίγο πιο εδώ, να είστε μέσα στο πλάνο. Λοιπόν, ευχαριστημένος Ρολί. Ευχαριστημένος πάρα πολύ από τη Γερμανία. Δηλαδή όλα τα όνειρα που είχα βάλει σαν νέος που έφυγα, όλα πήγανε κατευχήν που λένε. Το μόνο πρόβλημα ήτανε... Που έχασε τη γυναίκα σου. Αυτό ήταν το πιο... Έχασε νέα... Το μεγάλο χτύπημα. Σε μικρή ηλικία, 45 χρονών. Ναι. Ήταν φοβερό. Τέλος πάντων, όπως είπες και εσύ, η ζωή συνεχίζεται. Πρέπει να την αντιμετωπίζουμε με χαμόγελο, με αισιοδοξία. Χαίρομαι που ο γιος είναι εδώ δίπλα σου, σε βοηθάει.
Και αυτή την ώρα θα σε δουν πάρα πολλοί άνθρωποι και στα Τρίκαλα και στο χωριό της γυναίκας σου. Τους δίνω χαιρετίσματα όλους, τους αγαπάω. Δεν έχω κόψει καθόλου από τα Τρίκαλα και θα προσπαθήσω τουλάχιστον να έχουμε περισσότερο στα Τρίκαλα. Γιατί μία φορά το χρόνο είναι λίγο και για μας και για τους φίλους μου και για τους συγγενείς μου. Και στον κοινό μας φίλο, το Θόδωρα, ή άλλος πώς. Ή άλλος πώς. Ποιο? Ή άλλος πώς. Σκά. Όχι, δεν το λέμε. Όχι, δεν το λέμε. Οκ. Λοιπόν, Κωστή, χάρηκα πάρα πολύ, αγόρι μου. Και εγώ πάρα. Έτσι, να είσαι καλά. Και είπαμε, ατενίζουμε τη ζωή με χαμόγελο και αισιοδοξία. Και πάντα ψηλά το κεφάλι. Πάντα ψηλά το κεφάλι. Η ζωή τώρα ξεκινάει για σένα, είσαι 20 χρονών. Για μένα, με στεναχωρεί πολύ που πέθανε η μητέρα μου, αλλά για μένα τη θυμάμαι πάντα και σκέφτομαι πάντα όπως είχε ψηλά το κεφάλι, δεν τα παρατούσε ποτέ. Για μένα, τώρα που μπήκα στη Siemens, είναι ένα κίνητρο παραπάνω να κάνω τους γονείς μου περήφανους και τη μητέρα μου που με βλέπω πάνω. Για μένα, η μητέρα μου είναι πάντα μέσα στην καρδιά μου, τη σκέφτομαι κάθε μέρα και πάντα όταν δεν είμαι καλά, σκέφτομαι τον πατέρα μου και μετά τη μητέρα μου και λέω όχι, δεν θα το βάλω κάτω και θα τα καταφέρω. Μπορώ να πω, η οικογένειά μου την ευχαριστώ πάρα πολύ και με στήριξε παντού. Και τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Συγκινητικά πράγματα, δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Το κλείνουμε εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε, Κωνσταντίνε. Εδώ, κυρίες και κύριοι, τελειώνει και η σημερινή εκπομπή. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη Κυριακή, όπου θα σας δείξουμε πάλι κάποια κομμάτια από τη Γερμανία. Θα πάμε και στη Φραγκφούρτη. Ευχαριστώ που μένετε κοντά μου και αυτό το απόγευμα. Να είστε καλά, γεια σας.